Η κυρία Μπουγουλιά στη συνέχεια, κυρία Μπουγουλιά, η οποία είναι ενδοκρινολόγος, διαβητολόγος, η οποία θα μας μιλήσει για τις διατροφικές επιλογές του σαχαρόδι διαβήτη. Καλημέρα σας και από μένα, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμή που μου έκανε να συμμετέχω σε αυτήν την ημερίδα. Και δεύτερον, το θέμα είναι οι διατροφικές επιλογές στο ζαχαρόδι διαβήτη και όχι μόνο. Θα δώσουμε γενικές κατευθύνσεις, θα σας μιλήσω γενικά με ό,τι έχει σχέση με τη διατροφή. Βέβαια, σε αυτόν τον περιορισμένο χρόνο είναι αδύνατο να τα πούμε όλα, γιατί η διατροφή είναι ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο στη διατροφή, για την αντιμετώπιση του ζαχάρου κυρίως, αλλά και όχι μόνο, και των παχυσάρκων ασθενών. Και αρχίζω να σας πω ότι από το 1990 έχει πια καθιερωθεί στην επιστημονική κοινότητα ένας νέος όρος, διαμπίζητη, που σημαίνει διαβήτης και παχυσαρκία μαζί. Διότι δεδομένου ότι περίπου το 80% των ασθενών τύπου 2 είναι παχύσαρκοι, βλέπετε πόσο σημαντικό είναι η παχυσαρκία, η σωστή διατροφή στην αντιμετώπιση ή στην πρόληψη του να εμφανίσουμε ζαχαρόδι διαβήτη, και δυστυχώς βλέπουμε την εξέλιξή μας να έχουμε ένα τέτοιο φαινότυπο τις σημερινές μέρες. Η σωστή λοιπόν διατροφή δεν θα πρέπει να θεωρείται υπόθεση συγκεκριμένη και μικρής διάρκειας, αλλά μία νέα στάση ζωής. Η δίαιτα λοιπόν, τα έχετε ακούσει, ήδη είστε ευαισθητοποιημένοι πολύ πάνω σε αυτό, και η άσκηση είναι ο ακρογωνιαίος λίθος για την αντιμετώπιση του ζαχαρόδι διαβήτη αλλά και της παχυσαρκίας. Εδώ γενικά ήδη το ξέρετε, και τις διατροφικές οδηγίες που προτείνονται από την Αμερικάνικη και Ευρωπαϊκή Διαβητολογική Εταιρεία, αλλά και από την εταιρεία της Βορείου Ελλάδος, είναι η αναλογία των θρεπτικών συστατικών στην τροφή μας, υδατάνθρακες περίπου μέχρι 55% της ολικής θερμιδικής πρόσληψης, πρωτεΐνες μέχρι 20%, λίπη μέχρι 30%, φυτικές ίνες, αλάτι κάτω από 2,5 γραμμάρι. Δεν σας ζαλίζω με αυτά. Αλλά πώς δουλεύει τώρα ο γιατρός ιδιωτολόγος πάνω στην ρύθμιση του διαιτολογίου, της διατροφής του κάθε ατόμου? Καταρχάς πρέπει να βρει το ιδανικό βάρος. Να υπολογιστούν οι ημερήσιες θερμίδες ανάλογα με τις ανάγκες του ατόμου, αν γυμνάζεται, αν κάθεται, αν είναι μεγάλο, αν είναι μικρό, και βέβαια ανάλογα και με τον τύπο του διαβήτη. Η μετατροπή των θερμίδων σε γραμμάρια των θρεπτικών ουσιών, έβρεση των ισοδυνάμων για την κάθε κατηγορία της τροφής και κατανομή των ισοδυνάμων στα κύρια και ενδιάμεσα γεύματα. Οι στόχοι όμως που αφορούν όλους τους διαβητικούς, είτε τύπου 1 είτε τύπου 2, είναι να έχουμε πολύ καλά επίπεδα γλυκόζης στο αίμα, να έχουμε καλό λιπιδαιμικό προφίλ, δηλαδή χολυστερίνη, τριγλικερίδια, και να έχω μια καλή αρτηριακή πίεση, πράγματα που μου διαφυλάσσουν να μην κάνω επιπλοκές στο μέλλον από το ζαχαρόδι διαβήτη, αλλά και μέσω της βελτίωσης της υγείας, μέσω των υγιεινών τροφών και της φυσικής δραστηριότητας, να έχω μια καλή ποιότητα ζωής. Εδώ είναι οι βασικές διαφορές μεταξύ των δύο τύπων του ζαχαρόδι διαβήτη. Ας πούμε, στον τύπου 1 οι θερμιδικές ανάγκες είναι ανάλογες της ηλικίας, του φύλου, του ύψους και της εργασίας που κάνει το νέο άτομο, ενώ συνήθως στον τύπου 2 συνήθως δίνουμε υποθερμιδικές δίαιτες, δεδομένου ότι είπαμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό, περίπου 80%, είναι παχύσαρκοι. Η κατανομή των θερμίδων είναι πολύ σημαντική και των υδαταθράκων στο διαιτολόγιο του τύπου 1 διαβήτη, ενώ δεν είναι τόσο απαραίτητη στον τύπου 2. Το ωράριο των γευμάτων στον τύπου 1 είναι καθορισμένο, δεν είναι σημαντικό για τον τύπου 2. Τα ενδιάμεσα γεύματα επίσης είναι απαραίτητα για τον τύπου 1, όχι για τον τύπου 2. Επιπλέον 20 γραμμάρια υδατάνθρακες για κάθε ώρα μέτριας άσκησης για τον τύπου 1. Για τον τύπου 2 ισχύει μόνο όταν κάνουν ινσουλίνη. Έτσι λοιπόν, το ξέρετε όλο ότι οι υδατάνθρακες χωρίζονται σε απλούς σύνθετους. Οι απλοί είναι αυτοί που ανεβάζουν γρήγορα το ζάχαρο στο αίμα και είναι τα γλυκά κυρίως.
Και οι σύνθετοι είναι αυτοί, περιέχονται στα φρούτα, στα όσπρια, είναι αυτοί που επιβραδύνουν την παροχή γλυκόζης στο αίμα, είναι πολύ πιο καλοί από τους απλούς και φυσικά έχουμε και τους καλούς υδατάνθρακες που είναι αυτοί που έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, που θα πούμε πιο κάτω επιγραμματικά τι είναι αυτό. Τα ολικής άλεσης άλευρα, δηλαδή το ψωμί, το ολικής αλέσης ή τα ζυμαρικά, θεωρούνται ότι είναι καλύτερα, πρώτον γιατί είναι λιγότερο επεξεργασμένα, δεύτερον διότι έχουν πολλές φυτικές ίνες και έχουν τριπλάσια ποσότητα αντιοξυδωτικών, που θα μιλήσουμε και γι' αυτό λίγο παρακάτω, από όλα τα άλλα. Έτσι έχουν γίνει πολλές μελέτες που δείχνουν ότι η κατανάλωση τροφών ολικής άλεσης προστατεύει από καρδιαγγειακές παθήσεις, χαμηλώνει την πίεση και γενικότερα μας προστατεύει από τις επιπλοκές. Πρωτεΐνες γνωστά σε όλους είναι τα κρέατα, τυριά, ψάρια, αυγά. Προτιμούμε βέβαια τα ψάρια γιατί όλοι μας το γνωρίζετε, όλοι μας γνωρίζουμε ότι αυξάνουν την καλή χολυστερίνη ενώ μειώνουν την κακή, είναι πλούσια σε ασβέστιο, βιταμίνη D και φόσφορο, προτείνεται και ω3 λιπαρά, προτείνεται η κατανάλωση 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Τα ω3 λιπαρά λοιπόν που τα ακούτε πάρα πολύ συχνά τελευταία και η θεωρία είναι όλοι πρέπει να παίρνουμε ω3 κτλ. Είναι πολύ χρήσιμα και πρέπει να υπάρχουν στη διατροφή μας, δεδομένου ότι το 60% του εγκεφάλου είναι λίπος, είναι απαραίτητα διότι προστατεύουν σχεδόν όλα τα όργανα του οργανισμού μας, δεν τα φτιάχνει ο οργανισμός μας αλλά πρέπει να τα τρώμε. Και γίνονται μελέτες που τρέχουν, που αφορούν ότι την προστατευτική δράση των ω3 όσον αφορά νόσους όπως η Πάρκινσον, η νόσο Αλτσάιμερ, αλλά και διαφόρους τύπους καρκίνων. Και φυσικά είναι απαραίτητα στη διατροφή, αλλά προσέξτε, δεν επειδή είναι απαραίτητα και λέμε ότι είναι απαραίτητα ασυλλόγιστα, πάμε σε ένα φαρμακείο, παίρνουμε ω3 χάπια και αυτό. Πρέπει ο γιατρός να καθορίσει ανάλογα με τις ανάγκες σας. Πού βρίσκονται λοιπόν τα ω3? Στα καρύδια. Λιναρόσπορο λινέλαιο, στο μουρονέλαιο, οι παλαιότεροι το ξέρουν, το θυμούνται, στις κάψουλες που έχουν ω3 λιπαρά, στα ψάρια και κυρίως στα φθηνά ψάρια, τα λιπαρά ψάρια, σαρδέλα, σκουμπρί, κολλιός, τόνος, σολομός που δεν είναι μεγάλο, αλλά είναι φθηνά ψάρια, μπορούμε να τα έχουμε σχεδόν καθημερινά στο τραπέζι μας και αυτά έχουν πολύ καλά λιπαρά, ω3 λιπαρά και φυσικά τελευταία υπάρχουν και εμπλουτισμένα τρόφιμα όπως αυγά και διάφορα είδη τυριών με ω3 λιπαρά. Το κόκκινο κρέας τώρα προτείνονται από μελέτες ότι προτείνεται ότι πρέπει να καταναλώνουμε λιγότερο κόκκινο κρέας από ό,τι στο παρελθόν, γιατί έχουν συσχετιστεί. Υπάρχουν μελέτες που έχουν συσχετίσει την υπερκατανάλωση του κόκκινου κρέατος με διάφορες μορφές καρκίνου. Και αυτό γιατί το ψημένο κρέας, είτε είναι στα κάρβουνα είτε βρασμένο στο φούρνο, έτσι αυξάνει την πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου, διότι κατά τη διαδικασία του ψησίματος αυξάνονται καρκινογόνες ουσίες, οι οποίες επιδρούν δυσμενώς στην υγεία μας. Επιπρόσθετα, το επεξεργασμένο κρέας, λουκάνικα, ζαμπόνα, λαντικά, fast food, μπιφτέκια κτλ. Έχουν σαν συντηρητικά νητρόδι και νητρικά άλατα. Αυτά κάνουν τις νητροζαμίνες, οι οποίες πολλές φορές όταν μπαίνουν στο στομάχι μας μπορεί να δημιουργήσουν καρκινογέννηση και πρώτα από το στομάχι. Έτσι λοιπόν, ναι μεν τρώμε κρέας, αλλά λιγότερο κρέας. Το γιαούρτι. Το λέω το γιαούρτι γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμο για την καθημερινή μας διατροφή για όλους, όχι μόνο τους διαβητικούς, γιατί είναι υγιεινό, έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε ασβέστιο και προβιωτικές ουσίες. Και εδώ θα πούμε τι είναι προβιωτικές. Πρέπει να τρώμε τουλάχιστον ένα κεσεδάκι την ημέρα γιαούρτι, αλλά προσέξτε, παραδοσιακό γιαούρτι, χωρίς την πέτσα, γιατί έχει λιπαρά. Όχι αυτά που είναι επιδόρπια ή τα light που είναι, ξέρω εγώ, στραγγιστά και τα λοιπά. Μιλάω πάντα για το παραδοσιακό γιαούρτι. Αυτό έχει διάφορες βιταμίνες εκτός από τα ιστιχονοστοιχεία του ασβεστίου, βιταμίνη B12, Β2, η οποία ενεργοποιεί ένα πολύ σημαντικό ένζυμο αντιοξυδωτικό του οργανισμού που λέγεται γλουταθιόνη. Έτσι,
Πρέπει καθημερινά τουλάχιστον να βάλουμε στην διατροφή μας ένα παραδοσιακό γιαούρτι. Τα λίπη. Ποια είναι καλύτερα? Τα μονοακόρεστα. Εδώ έχουμε το ελαιόλαδο. Αυτό προτείνεται να τρώμε, αυτό είναι υγιεινό, έχουν γίνει πολλές μελέτες. Τα πολυακόρεστα λιπαρά είναι διάφορες μαργαρίνες, σογέλα, καλαμποκέλα. Όχι, δεν είναι τόσο υγιεινό. Παραμένουμε στην πρόταση του ελαιολάδου. Και φυσικά τα κεκορεσμένα λίπη, τα οποία βρίσκονται στα ζωικά. Κρέατα, τυριά κτλ. Αυτά πρέπει να είναι πολύ περιορισμένα στη διατροφή μας, γιατί έχει συσχετιστεί η λήψη των κεκορεσμένων με καρδιοπάθειες. Και φυσικά τα τρανς λιπαρά, που τα ακούμε αλλά δεν τα ξέρουμε. Τρανς έχουν όλα τα τυποποιημένα, μπισκότα, κρουασάν, τσίπς, όλα αυτά που κατακλείζουν την αγορά και δυστυχώς τρώνε τα παιδιά μας, έχουν τρανς λιπαρά. Στην χώρα μας δεν υπάρχει κάποια ειδική πρόβλεψη για να μειωθούν τα τρανς λιπαρά. Στη Δανία απαγορεύονται τα τρανς λιπαρά να υπάρχουν έστω και στα σούπερ μάρκετ. Τρανς είναι αυτά τα υδρογονωμένα λιπαρά, όπως οι μαργαρίνες. Είναι πολύ νόστιμα, αλλά είναι εντελώς πλαστικά. Είναι απαγορευμένα γιατί κάνουν πάρα πολύ κακό στο καρδιαγγειακό σύστημα. Το ελαιόλαδο λοιπόν, που είπα και πριν, που αυτό προτείνεται να τρώμε, ο Όμηρος το αποκαλούσε το χρυσό υγρό, ενώ ο Ιπποκράτης το μεγάλο θεραπευτή. Έχει τόσες πολλές βιταμίνες λιποδιαλυτές, πολλά αντιοξυδωτικά και τρέχουν πάρα πολλές μελέτες στην Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που συσχετίζουν την λήψη του ελαιολάδου με τον καρκίνο, για την πρόληψη του καρκίνου. Φυτικές ίνες που περιέχονται στα φρούτα και στα λαχανικά, που πρέπει να τρώμε όλοι στη διατροφή μας, και κυρίως οι διαβητικοί, διότι με τη λήψη των φυτικών ινών καθυστερεί η απορρόφηση των υδατανθράκων και έτσι δεν ανεβαίνει απότομα το ζάχαρο στο αίμα. Όσπρια, πολύ καλά για τη διατροφή μας, 2 με 3 φορές την εβδομάδα προτείνεται, ή και καθημερινά σε πολύ μικρή ποσότητα σαν σαλάτα. Έχουν φυτικές πρωτεΐνες, πολλές φυτικές ίνες, πολλά ιχνοστοιχεία και πολλές φυτοχημικές ουσίες που και αυτές δρουν προστατευτικά στις μεταλλάξεις έναντι του καρκίνου. Ο γλυκαιμικός δείκτης, πολύ τον ξέρετε, ας αναφερθούμε επιγραμματικά γιατί τον ακούμε και πρέπει να το προσέχουμε στη διατροφή μας. Ονομάζουμε με αυτόν τον όρο την επίδραση που έχουν τα τρόφιμα στο ζάχαρο του αίματος 2 με 3 ώρες μετά από την κατανάλωσή τους. Ταξινομούνται σε μια κλίμακα από 0 έως 100, με το 100 να αντιστοιχεί σε τρόφιμα αναφοράς όπως το λευκό ψωμί και η ζάχαρη. Τιμές πάνω από 60 θεωρούνται υψηλές. Εδώ ενδεικτικά σας δείχνω τους πίνακες με τον γλυκαιμικό δείκτη, όσο μακαρόνια, ολικής άλεσης, ψωμί, όσπρια και λαχανικά έχουν και φρούτα έχουν χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Παράγοντες τώρα που επηρεάζουν το γλυκαιμικό δείκτη. Πολύ σημαντικά. Η φυσική κατάσταση του τροφίμου. Τι σημαίνει αυτό? Όταν έχουμε στερεό ένα τρόφιμο, έχει μικρότερο γλυκαιμικό δείκτη από ό,τι είναι στην υγρή ή στην μαλακή μορφή του. Παράδειγμα, η πατάτα. Όταν την κάνω πουρέ, αυξάνω το γλυκαιμικό δείκτη κατά 25%. Τα μακαρόνια, όταν τα έχουμε παραβρασμένα, όπως εμείς στην Ελλάδα, αυξάνεται κατά 4 μονάδες ο γλυκαιμικός δείκτης, ενώ οι Ιταλοί που τα τρώνε al dente, τα μακαρόνια τους έχουν χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη. Η περιεκτικότητα του τροφίμου σε φυτικές ίνες. Παραδείγματος χάρη, τα φασολάκια έχουν μικρότερο γλυκαιμικό δείκτη από τα ζυμαρικά. Ο τρόπος παρασκευής. Όσο πιο πολύ βράσουμε ή ψήσουμε ένα τρόφιμο, τόσο αυξάνεται ο γλυκαιμικός δείκτης. Επίσης, ένα παράδειγμα για το πορτοκάλι. Το πορτοκάλι, όταν το τρώμε σαν φρούτο, έχει λιγότερο γλυκαιμικό δείκτη αν το ένα πορτοκάλι το κάνω χυμό. Βλέπετε ότι και αυτά παίζουν διαφορά. Η αραίωση των υδατανθράκων σε νερό. Τι εννοώ με αυτό? Το ζαχαρόνερο. Βάζουμε ζάχαρη, ιδίως το κάνουμε υπογλυκαιμία. Η πιο εύκολη λύση είναι γρήγορα ζάχαρη σε ένα ποτήρι νερό, το πίνουμε. Ή μια κουταλιά μέλι.
Αυτό, το να το βάλω στο νερό να το διαλύσω, έχει μεγαλύτερο γλυκαιμικό δείκτη, δηλαδή αυξάνει γρήγορα το ζάχαρο στο αίμα. Γι' αυτό το δίνουμε στις υπογλυκαιμίες. Ενώ αν πάρω ένα κουταλάκι μέλι στο στόμα μου, έχει χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη. Επίσης τα φρούτα. Όσο πιο ώριμο είναι το φρούτο, τόσο μεγαλύτερο, ψηλότερο γλυκαιμικό δείκτη έχει. Έτσι λοιπόν, για να έχουμε μια αναλογία και πάντα να τρώμε το γεύμα μας ή το δείπνο μας να έχει χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, θα πρέπει πάντα να έχουμε σαλάτα. Γιατί οι φυτικές ίνες χαμηλώνουν το γλυκαιμικό δείκτη και το τρίκ είναι να αρχίζουμε με σαλάτα, ώστε πρώτον να φουσκώνω και να τρώω λιγότερο και δεύτερον να χαμηλώνω το γλυκαιμικό μου δείκτη ό,τι και να φάω μετά. Υδατάνθρακα, πρωτεΐνη, λίπη, όλα αυτά συνεργικά δουν στον χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη, στο να μην ανεβαίνει δηλαδή άμεσα το ζάχαρό μου. Έτσι λοιπόν, τροφές με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη, αυξημένα λιπαρά, τι κάνουν? Τη μεταγευματική υπεργλυκαιμία και υπερλιπιδαιμία, δηλαδή μετά το φαγητό αυξάνει τόσο το ζάχαρο όσο και τα λιπίδια, με αποτέλεσμα την γλυκοτοξικότητα και υπατοτοξικότητα στα κύτταρα, και όταν υπάρχει γενετική προδιάθεση, καταστροφή των β-κυττάρων και το οξυδωτικό στρες που δυστυχώς υπάρχει και θα υπάρχει στη ζωή μας και όλο περισσότερο. Έτσι, έχουμε την έναρξη του διαβήτη, αλλά και όταν υπάρχει ο διαβήτης, επιβάρυνση στις τιμές του ζαχάρου, αλλά και των επιπλοκών. Ελεύθερες ρίζες, τις ακούμε κάθε μέρα, να δούμε. Πολύ απλά. Το οξυγόνο το αναπνέουμε, πηγαίνει μέσω του αίματος σε όλα τα όργανα και τα αιματώνει. Και τι γίνεται? Έχουμε παραγωγή ενέργειας από όλα τα κύτταρα του σώματος. Ένα 5% όμως δεν χρησιμοποιείται και αυτό είναι η ελεύθερη ρίζα. Φανταστείτε ένα αυτοκίνητο, βάζω βενζίνη, κυκλοφορώ, αλλά έχω και το καυσαέριο. Άρα αυτό που δεν χρησιμοποιείται στο αυτοκίνητο είναι η ελεύθερη ρίζα, το καυσαέριο. Τι γίνεται λοιπόν? Ο οργανισμός μας καθημερινά βομβαρίζεται από αυτές τις ρίζες, οι οποίες είναι καταστροφικές, διότι περνάνε το κύτταρο, μπαίνουν στο DNA και εκεί αρχίζουν οι μεταλλάξεις και η έναρξη ασθενειών και καρκίνου. Δυστυχώς είναι πολύ περισσότερες και κάθε μέρα θα είναι. Με τα τοξικά που αναπνέουμε, που τρώμε, με τα λιπάσματα, χημικά, δεν ξέρουμε καν από πού να κρατηθούμε, το οξυδωτικό στρες, οι ελεύθερες ρίζες μας επιτίθενται καθημερινά και αδιάκοπτα. Όμως, ο οργανισμός έχει άμυνα, δεν είναι ανεξέλεγκτα όλα. Έχει αντιοξυδωτικά ένζημα, αυτά τα τρία, τη γλουταθιόνη που είπα για το γιαούρτι, σημαντικό, αλλά και ουσίες όπως βιταμίνες που τις παίρνουμε στην καθημερινότητά μας από τις τροφές. Βιταμίνη C, σελήνιο, χαλκό, ψευδάργιο, μαγνήσιο, βιταμίνη Ε, Q10, καροτένιο, λικοπένιο, βρίσκεται στην ντομάτα. Άρα όλα αυτά υποστηρίζουν τον οργανισμό και να μείνετε στο οξυδωτικό στρες. Έτσι λοιπόν, όταν η άμυνά μας υπολείπεται της επίθεσης των ελεύθερων ριζών, έχω το λεγόμενο οξυδωτικό στρες που δυστυχώς βρίσκεται για όλες τις αρρώστιες ότι προκαλεί. Πολλές ασθένειες, πάνω από 150 έχουν βρεθεί, αλλά ειδικά στο διαβήτη είναι αυτό που κάνει τις μικρο και μακροαγκιακές επιπλοκές. Πώς κατατάσσουμε τα τρόφιμα ανάλογα με την αντιοξυδωτική ικανότητα? Με την κλίμακα ΟΡΑΚ, και λέμε ότι κατά μέσον όρο ένας άνθρωπος, είτε διαβητικός είτε όχι, πρέπει να τρώει 3 με 5.000 ΟΡΑΚ την ημέρα. Άρα στη διατροφή μας έχουμε πράγματι τις θερμίδες, το να έχουμε ποικιλία στις τροφές και σωστή κατανομή μεταξύ υδατανθράκων, λιπών, πρωτεϊνών και φυτικών ινών, το γλυκαιμικό δείκτη και την κλίμακα ΟΡΑΚ. 3 μέχρι τώρα. Εδώ ενδεικτικά ότι τα ξαράδα μας και όλα τα λαχανικά και φρούτα έχουν αυξημένο, είναι πλούσια σε αντιοξυδωτικά, και τα μπαχαρικά, τα οποία είναι άφθονα στην ελληνική φύση. Πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε. Έχουμε καλή ποιότητα βοτάνων, αρωματικών και καρικευμάτων. Αυτά τι κάνουν? Εμπλουτίζουν τη γεύση στο φαγητό μας και μειώνουν το να ρίχνουμε πολύ αλάτι. Επιπλέον, για την κανέλα, που γίνεται πάρα πολλής λόγος για την κανέλα, είναι ένα πολύ σημαντικό αντιοξυδωτικό. Βελτιώνει την υγεία, αλλά δεν θεραπεύει το διαβήτη. Βοηθάει βέβαια στο να έχω καλύτερη ρύθμιση όταν έχω ένα αρχόμενο διαβήτη. Έτσι, όταν έχω φάρμακα, έχω έναν αρκετά δύσκολο διαβήτη, παίρνω ινσουλίνη,
είμαι τύπου 1 διαβητικός, εννοείται ότι η κανέλα δεν θα με σώσει. Παρ' όλα τα αυτά μπορούμε να βάζουμε κανέλα για τη γεύση, έτσι, και για τα αντιοξυδωτικά. Έτσι λοιπόν, πλούσια τρόφιμα σε αντιοξυδωτικά είναι τα φρούτα, τα λαχανικά, τα δημητριακά, τα όσπρια, οι ξηροί καρποί και οι διάφοροι σπόροι που μπορούμε να προμηθευόμαστε και να τρώμε, και προτείνεται ότι 3 με 5 μερίδες φρούτων και λαχανικών την ημέρα πρέπει να καταναλώνουμε. Και φυσικά το νερό. Δυστυχώς πολύ το ξεχνάμε το νερό, αλλά είναι απαραίτητο για την καλή υγεία και ενυδάτωση των κυττάρων μας. Και κάτι άλλο τώρα για το γαστρεντερικό σύστημα. Κυρίως ένα μεγάλο ποσοστό των διαβητικών ασθενών έχουν προβλήματα από το έντερο. Μέχρι και 75% φτάνει αυτό το ποσοστό. Η εντερική χλωρίδα επηρεάζεται σημαντικά από το σύγχρονο τρόπο ζωής, το έντονο στρες, από το άγχος καθημερινότητας, την κακή διατροφή, τα διάφορα φάρμακα, την ίδια την νόσο. Άρα εδώ έρχονται να παίξουν ρόλο τα προβιωτικά, που με αυτά μπορούμε να προστατεύσουμε την εντερική χλωρίδα. Είναι βακτήρια τα οποία έχουν θετική επίδραση στον άνθρωπο, τα παράγει το έντερο του ανθρώπου και μπορούμε να τα πάρουμε με το γιαούρτι το παραδοσιακό που σας είπα πριν, ή με τα... ποιο? Αυτό με την πέτσα. Και με τα 3,5 βγάζετε την πέτσα. Λοιπόν, ακούστε τα λιπαρά, μπορούμε να τα ρυθμίσουμε, μπορούμε να μειώσουμε κάτι άλλο από το λιπαρό μας και να φάμε αυτό που έχει ακριβώς, που έχει προβιωτικά. Όπως και τα ξινόγαλα, κεφίρ, αριάνι, και αυτά έχουν προβιωτικά. Άρα προτείνεται στη διατροφή μας καθημερινά η λήψη αυτών των γαλακτοκομικών που έχουν προβιωτικά. Έτσι λοιπόν, η κατανάλωση των προβιωτικών που μας στηρίζουν. Μειώνουν τα συμπτώματα της δυσανεξίας στη λακτόζη, δηλαδή είναι πολλά άτομα που έχουν φούσκωμα όταν πίνουν γάλα. Αυξάνουν το νοσοποιητικό σύστημα του οργανισμού σε λοιμώξεις του εντέρου, βελτιώνουν την πέψη και μειώνουν τη δυσκολιότητα και τη διάρρεια. Άρα ομαλοποιούν και αυτό το σύστημα. Μερικές τώρα tips πάνω στη διατροφή, πώς μπορώ να ελαττώσω το λίπος μέσω της διατροφής μου. Να ψήνω τις τροφές μου με λίγο λάδι, μην ρίχνω πολύ, απλά να το αλήφω με ένα πινελάκι. Να αποφεύγω τροφές όπως τα χοιρινά αρνιά που έχουν πάρα πολύ λίπος μέσα στις ίνες τους, και φυσικά να αποφεύγω τα τηγανιτά, γιατί τα τηγανιτά τραβούν μεγάλη ποσότητα λιπαρών. Το μαγείρεμα τώρα, όσο πιο πολύ βράζω ή ψήνω ένα τρόφιμο, τόσο περισσότερο καταστρέφονται οι βιταμίνες. Και μάλιστα έχει βρεθεί ότι κυρίως με το ψήσιμο και με την παρατεταμένη ώρα δημιουργείται μια τοξική ουσία που λέγεται ακριλαμίδιο, που έχει ενοχοποιηθεί για πολλές νευροτοξικές και ορμονολογικές διαταραχές. Τώρα βέβαια στην περίπτωση που όχι θα φάμε μια φορά στο μήνα λίγο κρεατάκι στα κάρβουνα, μιλάμε για καθημερινή υπερκατανάλωση. Και επίσης φυσικά και στα τηγανιτά. Το τσάι. Πολύ μεγάλος λόγος για τις αντιοξυδωτικές και πολύ χρήσιμες ιδιότητες του τσαγιού, και κυρίως για το πράσινο τσάι που το ακούμε κάθε μέρα. Ναι, το πράσινο τσάι έχει πάρα πολύ καλά αντιοξυδωτικά, και φυσικά το καλύτερο πράσινο τσάι, αυτά είναι του βουνού μας, έτσι. Η Ελλάδα έχει την καλύτερη ποιότητα και περιεκτικότητα σε αντιοξυδωτικά. Το πράσινο τσάι του βουνού, των δικών μας βουνών. Και το άλλο που ήθελα να τονίσω είναι ότι κυκλοφορούν και κυρίως στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα περιοδικά και στα λοιπά, ότι αδυνατίζει. Όχι βέβαια, το πράσινο τσάι ρυθμίζει το μεταβολισμό, είναι πολύ καλό σε αντιοξυδωτικά, αλλά προς Θεού δεν αδυνατίζει. Το μόνος τρόπος να αδυνατήσεις με το πράσινο τσάι είναι να πηγαίνεις στα βουνά και να το μαζεύεις μόνος σου. Κανένας άλλος. Το σουσάμι. Πολλοί μας λένε ότι παίρνουμε, ξέρεις γιατρέ, παίρνω εγώ ταχίνι κάθε πρωί. Πολύ σωστά. Πολύ ωραία αντιοξυδωτικά, πολύ καλές βιταμίνες, ιχνοστοιχεία. Παρότα αυτά, πρέπει να υπολογίζετε στη διατροφή μας. Δηλαδή, αυτοί που κάνουν δίαιτα, είτε να δυνατήσουν, είτε τύπου 1, πρέπει αυτά, οι θερμίδες να είναι υπολογισμένες. Όχι κάθε πρωί να τρώμε ταχίνι με μέλι.
και κάνει καλό, ναι, αλλά έχει πάρα πολλές θερμίδες. Σκεφτείτε ότι μια κουταλιά ταχίνι της σούπας έχει 115 θερμίδες. Καταλαβαίνετε το τίποτε, αμέσως 100 θερμίδες. Σοκολάτα. Γιατί την αναφέρω? Αναφέρω πάντα τη μαύρη σοκολάτα. Όλοι οι διαβητικοί είναι γνωστό ότι κλέβουν πάντα το γλυκάκι τους. Έτσι. Άρα, όταν θα κλέψετε το γλυκάκι σας, καλύτερα να κλέψετε ένα κομματάκι μαύρη σοκολάτα, η οποία σας καλύπτει και από τα αντιοξυδωτικά, τουλάχιστον να έχετε λιγότερες ενοχές. Φυσικά, προς Θεού και εδώ επιφυλακτικά, γιατί και εδώ υπάρχουν αρκετά αυξημένες θερμίδες, δεδομένου ότι 50 γραμμάρια έχουν 200 περίπου 35 θερμίδες. Άλλη ερώτηση. Να πίνουμε? Φυσικά θα πίνουν οι διαβητικοί, αλλά πολύ με μέτρο, έτσι, να μην γίνουν ρόμπες όπως εδώ. Άρα, τι αντιστοιχεί? Στον άντρα 2 μερίδες κόκκινο κρασί ή μπύρα την ημέρα και στη γυναίκα 1. Όμως, προς Θεού, θα πρέπει να είστε πάντα φαγωμένοι και κυρίως για αυτούς που κάνουν ινσουλίνη. Εντάξει, βέβαια το κάθε μέρα είναι λίγο extreme, μια φορά την εβδομάδα, 2 καλό είναι. Θα σας το πω μετά. Παρακαλώ τις ερωτήσεις του τέλους, μην διακόπετε. Λοιπόν, άρα τα μόνα που πρέπει να αποφεύγει ο διαβητικός ασθενής είναι η ζάχαρη, τα γλυκά και πάνω απ' όλα για τον τύπου 2 κυρίως την παχυσαρκία. Τρόποι που μπορούμε να τρώμε σωστά και να αυξήσουμε την πρόσληψη των αντιοξυδωτικών είναι να καταναλώνουμε μεγαλύτερη ποσότητα φρούτων και λαχανικών, να έχουμε τροφές που έχουν φυτικές ίνες και προϊόντα ολικής άλεσης, τουλάχιστον 6 με 8 ποτήρια την ημέρα, σωστή δηλαδή ενυδάτωση, μην ξεχνάμε το νερό, να επιλέγουμε ελαφρύ τρόπο μαγειρέματος, όχι τα τηγάνια, προτιμούμε τον ατμό. Προσθέτουμε φρέσκα αρωματικά βότανα και καρικέματα στο φαγητό μας για να αποφεύγουμε το αλάτι. Χρησιμοποιούμε λεμόνι αντί για ξύδι στη σαλάτα, γιατί το λεμόνι είναι μια βιταμίνη που έχει αντιοξυδωτικά και βελτιώνει την απορρόφηση των ιχνοστοιχείων όπως σίδηρο και ασβέστιο από τα λαχανικά και γενικά από την τροφή. Δοκιμάζουμε να εντάξουμε και να κάνουμε πιο ωραίες τις σαλάτες μας με σπόρια, πορόδια, να έχουμε ποικιλίες σαλάτες με όλα τα χρώματα. Να τρώμε περισσότερο φυτικές τροφές παρά ζωικές, γιατί είπαμε έχουν και κορεσμένα, και όσο λιγότερο κατεργασμένο είναι ένα τρόφιμο, τόσο καλύτερο είναι. Επίσης, να αποφεύγουμε τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά εντός αγωγικών, εκτός εποχής. Δεν μπορώ Δεκέμβριο να φάω ντομάτα. Εντάξει, είναι σίγουρα, είναι με χημικά και είναι ψυγείου. Πάντα θα τρώμε λαχανικά και φρούτα εποχής. Πλένουμε πάντα καλά τα φρούτα και τα λαχανικά με ζεστό νερό και τα σκουπίζουμε αμέσως για να αποφεύγουμε τη λήψη των χημικών λιπασμάτων και ό,τι έχουν, τα ρυπογόνες ουσίες που έχουν στην φλούδα τους. Συνδυάζουμε όλα τα χρώματα των λαχανικών στις σαλάτες, τις χοντροκόβουμε, όχι και είναι τα ψιλοκομμένα, και τα τρώμε λίγο και τις ψιλοκόβουμε λίγο πριν τη φάμε και γενικά προσέξτε, διαβάστε πάντα τις ετικέτες των τροφίμων για την ποιότητα των υδατανθράκων και των λιπών. Να είμαστε προσεκτικοί, να μάθουμε να διαβάζουμε τις ετικέτες. Έτσι λοιπόν δεν καπνίζω, ασκούμε, τρώω σωστά, μειώνω τα λιπαρά και έτσι έχω μια καλύτερη ποιότητα ζωής όλοι μας, όχι μόνο οι διαβητικοί. Και σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ κυρία Μπουμπουλιά για τα πολύ ενδιαφέροντα πραγματικά και πρακτικά που μας είπατε. Εάν υπάρχουν ερωτήσεις από το ακροατήριο, παρακαλώ η κυρία θέλει να ρωτήσει κάτι. Δεν πειράζει, αλίμονο τώρα. Ευχαριστώ. Ζητώ συγγνώμη από το κοινό που παρενέβη διαδικαστικά. Επαναλαμβάνω την ερώτησή μου. Ποιος είναι ο λόγος που πρέπει οι γυναίκες να πίνουμε ένα ποτήρι κρασί? Προς Θεού δεν κάνω φεμινισμό. Αφενός... Λίμωνο γυναίκα είμαι. Ναι, θέλω να ξέρω ποια είναι η λειτουργία του οργανισμού που δέχεται ή δεν επιδέχεται την ποσότητα του αλκοόλ. Αφενός. Και αφετέρου, όταν λέτε ζεστό νερό για να ξεπλένουμε τα λαχανικά και τα φρούτα, εννοούμε, ρωτώ, νερό θερμοκρασίας δωματίου ή ελαφρά σπασμένο προς το χλιαρό? Χλιαρό. Και αν υπάρχει και πράσινο σαπουνάκι, όταν ξέρουμε ότι είναι κάτι μήλα, κάτι αχλάδια που μαζεύουν πολύ χημικό λίπασμα, τότε
θέλει και καλό σκούπισμα με λίγο πράσινο σαπούνι, όχι τα... Κυρίως τα πολύ γυαλιστερά και φανταχτερά που αγοράζουμε. Πάμε για το αλκοόλ. Οι γυναίκες, δεν είναι θέμα φεμινιστικό, έχουμε κάτι, όλοι μας έχουμε ένζημα που διασπούμε την αλκοόλ. Οι άντρες το έχουν, ευτυχώς για τους άντρες, πολύ πιο δραστηριοποιημένο και έτσι η διάσπαση της αλκοόλης όταν μπαίνει στο οργανισμό γίνεται ταχύτερα. Στις γυναίκες αυτό το ένζυμο δεν είναι τόσο ενισχυμένο και κυρίως μετά την εμεινόπαυση. Άρα γι' αυτό πρέπει να παίρνουμε μικρότερη ποσότητα αλκοόλης. Πρώτον το βλέπουμε και ότι όλες οι γυναίκες πίνουμε πολύ λιγότερο γιατί μας πειράζει. Γιατί σημαίνει ότι δεν διασπάται και έχουμε και περισσότερα συμπτώματα μέθης, ας το πούμε έτσι. Βασικά όμως είναι μισή ποσότητα από τους άντρες. Και δεν θα πούμε μετά για την αδικία της φύσης στις γυναίκες. Ευχαριστώ. Δεν θα έλεγα, διότι η φύση μας έχει ευνοήσει. Εντάξει. Είναι διαφορετικές βιολογίες και αυτό θα πρέπει να το δεχτούμε τώρα. Δηλαδή δεν υπάρχει και λόγος να έχουμε ίδια βιολογία, γιατί τότε δεν θα ήθελε ο ένας τον άλλον. Έχουμε διαφορετικές βιολογίες και γι' αυτό ένας θέλει τον άλλον. όχι. Παρακαλώ, άλλη ερώτηση υπάρχει? Ωραία. Εάν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση... Ένας κύριος είναι εκεί. Μία τελευταία ερώτηση, κυρία, και μετά θα κάνουμε διάλειμμα, να πιείτε έναν καφέ και να συνεχίσουμε. Παρακαλώ. Ναι, επειδή αναφερθήκατε στο ψωμί και είπατε μάλιστα να προτιμούμε το ολικής άλεσης. Τώρα τα τελευταία χρόνια, από ό,τι παρακολουθώ στα αρτοποιεία, υπάρχει το ψωμί ζέας. Δεν ξέρω αν το έχετε. Δεν ξέρω αν αυτό λένε ότι δεν έχει γλουτένη μέσα, η οποία γλουτένη ανεβάζει το ζάχαρο κτλ. Ήθελα να μου πείτε κάτι γι' αυτό. Και κάτι άλλο ακόμα, ότι άκουσα και διάβασα σε πολλές εφημερίδες ότι πρέπει να σηκωνόμαστε νηστικοί από το τραπέζι. Τι έχετε να πείτε πάνω σε αυτό? Καταρχάς να πω για το ψωμί πρώτα. Το ψωμί ζέας, το αλεύρι ζέας, σίγουρα δεν έχει γλουτένη και είναι έναντι του λευκού ψωμιού είναι καλύτερο. Παρ' όλα τα αυτά προσέχουμε και εδώ, γιατί έχει γίνει μια έκρηξη και όλοι πουλάνε ζέα. Και αυτό δεν ξέρουμε πόσο ζέα είναι. Εντάξει. Ένα αυτό. Και το άλλο μου είπατε για την... Να σηκωνόμαστε. Μα είναι λογικό, όχι νηστικοί, δεν θα πεινάμε, αλλά και εκείνο που κάνουμε συνήθως οι Έλληνες που σηκωνόμαστε και θέλουμε σόδα για να χωνέψουμε, όχι. Πρέπει να έχουμε εκπληρώσει το αίσθημα της πείνας. Απλά. Ούτε να πεινάμε, αλλά ούτε και να είμαστε φουσκωμένοι. Το ζέας, από ό,τι γνωρίζω, είναι μια ποικιλία σταριού, η οποία προπολεμικά στην Ελλάδα την είχαν καλλιεργήσει αρκετά, αλλά για κάποιους λόγους στη συνέχεια την σταμάτησαν. Με την ΕΟΚ έγιναν παρεμβάσεις για να μην καλλιεργείται και γι' αυτό έχουμε... Αλλά και εδώ χρειάζεται μέτρο, όπως είπε η κυρία Μπουγλιά. Παρακαλώ, επειδή φύγαμε πολύ από το χρόνο, άλλες ερωτήσεις στο διάλειμμα με τον καφέ, γιατί έχουμε αργήσει πολύ και θα μείνουμε μέχρι το απόγευμα. Ευχαριστώ πολύ.